Πώς η ζωή της Μαρίνα Σάτι είναι συνυφασμένη με τον χριστιανισμό, ακόμη και αν δεν γίνεται εσκεμμένα ή τουλάχιστον κατανοητό από εμάς και από την ίδια? Αναζήτησα ημερομηνίες, στοιχεία και άλλα δεδομένα που ακόμα και η ίδια η Μαρίνα θα μπορούσε να εκπλαγεί αναλογιζόμενη όλες αυτές τις κομβικές συνδέσεις. Είναι άραγε συμπτώσεις ή είστε τίποτα ψεκασμένοι? Αναρωτηθείτε μαζί μου ευθύς αμέσως. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του The Hugge Show. Ονομάζομαι Στρατής Ραζέλος Κουλτουριάρης, αλλά οι πολλοί εκεί με αποκαλούν Κούντερα. Για εσάς τις μπαναλαρίες, τα παιδιά του λαού δηλαδή, Κούντερα ονομάζει η αστική τάξη όλους αυτούς που πάσχουν από υπερκουλτουρίαση και μιλούν πομποδός χωρίς λόγο, όπως κάνω εγώ. Τώρα που γνωριστήκαμε, να σας υπενθυμίσω ότι όσοι είστε εναλλακτικοί, μπορείτε να με ακούσετε και στο Spotify, στο εξίσου φοβερό podcast μου. Μετά από τα εισαγωγικά, μπαίνω στο κυρίως θέμα και σας λέω. Μια μέρα μετά τις δύο μεγάλες γιορτές της Ορθόδοξης Χριστιανικής Εκκλησίας, συναντάμε δύο κομβικές ημερομηνίες για τη Μαρίνα Σάτι. Ποιες ημερομηνίες? Μια μέρα μετά τα Χριστούγεννα και μια μέρα μετά το Πάσχα. Πάμε να δούμε παρέα τι βρήκε αυτός ο λαμπρός και ευφυής νους. Πρώτη κομβική ημερομηνία. Η Μαρίνα Σάτι γεννιέται μια χειμωνιάτικη μέρα μετά τη γέννηση του Χριστού, δηλαδή στις 26 Δεκεμβρίου, μία μέρα μετά τα Χριστούγεννα. Συμπτωματικά την ίδια μέρα, αλλά 1718 χρόνια πριν, πεθαίνει ο Πάπας Διόνυσος, ενώ 150 χρόνια μετά πεθαίνει και άλλος Πάπας, ο Πάπας Ζώσιμος. Δεύτερη κομβική ημερομηνία. Φέτος η εβδομάδα της Eurovision ξεκινάει και αυτή ακριβώς μία μέρα μετά το Ορθόδοξο Πάσχα. Όπως μία μέρα μετά την άλλη κομβική χριστιανική εορτή, τα Χριστούγεννα, είναι και τα γενέθλια της Μαρίνας. Και όπως είπε κάποτε και η Έλενα Παπαρίζου, εμπνευσμένη από το τρελό virality του ζαριού στην Ελλάδα, μια ομάδα Ελλήνων δημιουργών περιεχομένου μοίρασε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης τη δική τους εκδοχή, μετατρέποντας το ζάρι σε βυζαντινό ύμνο του Πάσχα. Μακάρι οι προσευχόμενοι με ψαλμούς, αλλά να τους δώσουμε τα εύσημα γιατί έχουν εκπληκτικά γυρίσματα στη φωνή τους, παρακαλώ. Πόνος μη μας έρθει μακάρι, πέφτω και κυλιέμαι σαν ζάρι, κάνω πως ξεχνάω το όνομά σου κι όλα αλλάζουν γύρω μου απότομα. Ο άνεμος για πού θα μας πάρει, πέφτω και κυλιέμαι σαν ζάρι, κάνω πως ξεχνάω τα αρώμα σου κι όλα αλλάζουν γύρω μου απότομα. Η Μαρίνα Σάτι έγινε γνωστή στην Ελλάδα κυρίως από το τραγούδι της Μάντισσα, το οποίο, όπως έχει πει και η ίδια, έχει κάτι μυσταγωγικό, καθώς αναφέρεται σε μια γυναίκα με μαντικές ικανότητες, η οποία της είπε το μέλλον σχετικά με τις διαπροσωπικές της σχέσεις. Φυσικά δεν μπορεί να έχει σχέση με το χριστιανισμό, αλλά δεν μπορούμε να μην συνδέσουμε αυτές τις μεταφυσικές δυνάμεις της fortune teller με τις γενικότερες δεξιότητες που την χάνει να έχουν και άλλοι άγιοι της Εκκλησίας. Η Μαρίνα Σάτι μαθαίνει ότι θα εμφανιστεί στην τρίτη θέση του δεύτερου ημιτελικού της Eurovision στις 26 Μαρτίου, ακριβώς μία ημέρα και 47 χρόνια πριν την πρώτη δημόσια προβολή του Ιησού από τη Ναζαρέτ στην Ιταλική δημόσια τηλεόραση, η οποία ήταν στις 27 Μαρτίου στο Rai. Το πρώτο προσωπικό άλμπουμ της Μαρίνας ονομάζεται Γέννα και το εξώφυλλο του άλμπουμ της είναι η ίδια αποτυπωμένη σε ένα χρυσό τάμα, όπως αυτά που οι χριστιανοί αφήνουν ως φόρο τιμής σε αγίους και εκκλησίες για την εκπλήρωση κάποιου προσωπικού σκοπού. Μέσα στο άλμπουμ της υπάρχει μάλιστα και ένα τραγούδι το οποίο λέγεται Προσευχή, που πάλι μπλέκει με τον τρόπο της αυτό το μυσταγωγικό στοιχείο. Η Μαρίνα Σάτι θα εμφανιστεί στις 9 Μαΐου στη Eurovision στο δεύτερο ημιτελικό. Στις 9 Μαΐου εορτάζουμε τον Άγιο Χριστόφορο, ο οποίος είναι ο προστάτης των αυτοκινητιστών και των μεταφορών γενικότερα. Μετά από τις άπειρες κολλιές, τον drift, στο ζάρι, στον λυκαβητό, η Μαρίνα Σάτι συνδέεται ξανά με τον χριστιανισμό λόγω των καλλιτεχνικών αμαρτιών της, στις οποίες προέβη για την Eurovision 2024.
Εφόσον η Μαρίνα Σάτι περάσει στον τελικό, θα διαγωνιστεί στις 11 Μαΐου ανάμεσα σε άλλες συμμετοχές για τη διεκδίκηση του βραβείου. Την ίδια ακριβώς μέρα, 1694 χρόνια πριν, ο Κωνσταντίνος ο Πρώτος εγκαινιάζει τη νέα πόλη που έχτισε πάνω στο Βυζάντιο και την ονομάζει Νέα Ρώμη. Η πόλη όμως θα μείνει στην ιστορία με το όνομα Κωνσταντινούπολη. Την ώρα που η Μαρίνα θα λαμβάνει τις ψήφους από κοινό και κριτικές επιτροπές στα ξημερώματα της 12ης Μαΐου, θα είναι και η 202η επέτειος από το χαλασμό της Νάουσας, το τραγούδι το οποίο τραγούδισε στο κανάλι της Eurovision. Αλλά ταυτόχρονα θα ξημερώνει και άλλη μια σημαντική ημέρα για τον χριστιανικό κόσμο, καθώς θα είναι η Κυριακή του Θωμά. Όμως οι αναφορές σε αυτή την ημέρα δεν τελειώνουν εκεί, καθώς τα χριστιανικά στοιχεία συνεχίζουν, αφού την ίδια μέρα, 1542 χρόνια πριν, γεννιέται ο Ιουστινιανός ο Πρώτος, ενώ 1099 χρόνια πριν τον τελικό της Eurovision στο Μάλμε της Σουηδίας, πεθαίνει ο Νικόλαος ο Μυστικός, Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως. Όσοι λοιπόν πίστεψαν πως αυτά είναι τυχαία γεγονότα και συμπτώσεις, απλά να τους πω συγχαρητήρια. Αν υπήρξαν όμως κάποιοι άλλοι που είδαν μέσα από αυτό το βίντεο κάτι πιο συνωμοσιολογικό, θα τους το χαλάσω. Οι χρονολογίες όντως ευσταθούν, δεν είναι αποκοίημα της φαντασίας μου, όμως δεν υπάρχει καμία άλλη σύνδεση. Το βίντεο δημιουργήθηκε απλά για λίγη διασκέδαση χωρίς κανένα σκοπό να προσβάλλει. Συμπερασματικά, το να προσπαθήσεις να συνδυάσεις τη Μαρίνα Σάτι με τον χριστιανισμό είναι σαν να προσπαθείς να διδάξεις σε μια γάτα να χορέψει το φουέγκο. Ενδιαφέρον εγχείρημα, αλλά το πολύ να καταλήξεις με κανένα γδαρμένο χέρι. Κυρίες και κύριοι, ελπίζω να περάσετε καλά όσο καμένο και αν ήταν το βίντεο που παρακολουθήσατε. Σε κάθε περίπτωση, τσεκάρετε και τα άλλα μου βίντεο που δεν σχετίζονται με τη Eurovision, ίσως θα βρείτε εξίσου ενδιαφέροντα. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, πατήστε like και subscribe στο κανάλι μου. Ευχάριστα ή δυσάρεστα, αυτά σκέφτηκα να σας παρουσιάσω τούτη την εβδομάδα. Σε αυτό το σημείο το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Τα λέμε σε λίγες ημέρες. Από το The Huggy Show για τη δυστοπική Ελλάδα, εγώ ο Ζάμπλουτος, στρατής Ραζέλος Κουλτουριάρης. Κι άσε να μας φέρει ό,τι θέλει μετά. Τα